Cool. Θα τα δούμε σε λίγο. Πάω να βγάλω βίντεο. Πολλά χρόνια. Ένα πανδημίες, σαμπ. Καλά. Μαλάκα, έχει πισίνα. Δεν το περίμενα. Τι άμα κοιτάς, βρίσκεις. Ξύλινο άπεδο. Very nice. Very, very nice. Δεν μπορώ να σας βοηθήσω. Το δωμάτιό σας είναι στο μάτι σας. Ένα μικρό update. Τελευταίο βίντεο που μιλάω, το οποίο πήγε περίεργως πάρα πολύ καλά. Ήμασταν στην εξωτική Πεντέλη με ποδήλατα. Fuck mothers, τι έχω μπει ρε μάνα. Ναι. Και θα δίναμε Πανελλήνιες σε λίγο καιρό. Πρέπει να είναι πόσο, 3 χρόνια πίσω, 2,5. Τέλος πάντων. Τι πισίνα είναι αυτή ρε μαλάκα. Σε τι κτίριο έχω μπει, δεν ξέρω καν. Δίπλα στο δρόμο κιόλας. Όποιος μαλάκας το έχει αυτό και δεν το έχει χρησιμοποιήσει, ή έχει μείνει από λεφτά, ή πέθανε. Γιατί δεν γίνεται να το έχεις. Τι είναι αυτό? Δεν γίνεται να το έχεις αυτό το κτίριο στο όνομά σου και να μην κάνεις τίποτα. Άμα μπορούμε να ανέβουμε στην ταράτσα μετά. Εδώ θέλω να μάθω τι είναι. Ωπα ρε. Οκ. Από πού μπαίνεις είναι το σωστό ερώτημα. Oh no. How to be... Πώς το λέμε? How to put yourself in danger. Yes. Very nice. Δεν ξέρω τι φαίνεται καν. Βλέπω μέσα. Δεν φτάνω. Λες να ενώνεται υπογείως. Perhaps. Βρήκα και εγώ παπούτσια να το κάνω αυτό εδώ μεταξύ. Κοίτα εδώ μαλάκα. Χάζος. Χάζος μέχρι το κόκαλο. Πώς πάω εδώ ρε. Ωπα ρε. Ρε τι έχω βρει ρε. Για παρά. Κάπως κατεβαίνεις εδώ στάνταρ. Πάμε μέσα να το δούμε. Μήπως από τα υπογειάκια πάει και ενώνεται κάτι. Γαμώ το σόι μου. Τούρμπο χάζος. Ένα καλό ερώτημα είναι πως πας πάνω. Τι πάτησα. Λάσπες. Σκάτα χάζος. Οκ. Έλα για τηλέφωνο, μη σε χέσω. Κουλ. Υποθέσω ότι... Μα έχει χαλί εδώ. Υποθέσω ότι από εδώ έχει σκάλες. Και... όχι. Σκάλα δεν βρήκαμε για πάνω. Από εδώ τουλάχιστον. Τα δωματιάκια είναι κομπλέ. Ξενοδοχείο πρέπει να ήταν.
Εντάξει, ελπίζω εδώ πέρα να υπήρχε κουρτίνα, γιατί άμα πηδάς εδώ... Ξέρω, το από την πισίνα είναι λίγο σαν... Τι έχει κομπλέ. Κάποιος θέλει να μπει πολύ στα σανσέρ. Το οποίο... Μόνο safe δεν είναι, αλλά τέλος πάντων. Στην πούτσο μας. Ας πω τι. Βρήκα σκάλα. Ναι. Για να πάμε λίγο πιο γρήγορα. Να μας φτάσει και μνήμη της κάμερας. Εδώ μέσα έχει παπαριές. Cool. Very good. Θα έρθουμε μετά. Πάμε πάνω. Δεν το χάλι. Πάμε για αυτά. Τι ωραία μαλάκα. Γεια. Καφέ. Ψήφισα τη μάνικα. Ήδη δεν ποτέ. Δεν παίζει μάνα το πήγε να βάλει μάνικα. Παίζει. Δεν ξέρω. Δεν είμαι καθόλου σίγουρος. Καμέρα. Άμα τόσο ηχορά. Δεν είχα πεθαίνει από το μπαλκόνι. Ωραίο. Κάτι είναι αυτό. Σωρός είναι λίγο πιο κομπλέ. Έχει γύρει πάτωμα. Αυτό το κομμάτι τουλάχιστον. Κοίτα τα πλακάκια. Πάλι ξύλινο είναι αυτό, αλλά γιατί πολύ. Στηρίζεσαι πάνω, είναι ωραία. Εκεί πέρα δεν ξέρω, μπορεί να ήταν... Ναι, μπορεί να ήταν ένα beach bar. Beach bar, κολοκύχια. Ναι, λίγο στέγη. Εν τω μεταξύ, είμαι μόνος μου. Και κανείς δεν ξέρει που έχω έρθει. Οπότε, αν υποχωρήσει αυτό το πάτωμα και εγώ πέσω, αλλά δεν πεθάνω και χρειάζομαι βοήθεια, με τον ήπιαμε. Θα πρέπει να πάρω τηλέφωνο κάπως και να εξηγήσω πού είμαι. Με σκάλα. Κάπου. Οπότε, άμα λέγατε το βίντεο είμαι κομπλέ. Άμα όχι, δεν θα το μάθετε ποτέ. Γιατί. Πάτε κανένα λεπτά. Παναγία. Ξέρω αυτό. Κάποιος. Δεν ξέρω τι είναι. Και μετά ναι. Ως τρία μάτια στην πρώτη. Πώς δεν κάνω όλα. Δεν ξέρω πώς είναι. Πάσμα. Ναι, δεν ξέρω. Είναι γιατί αν πριν κάπου χρόνια. Οπότε με τελεισούς. Δεν παίζει να λέω. Θα το πάμε κάπου. Όχι. Όχι. Και ίσως να βρούμε το τέτοια. Let's see. Είμαι αρκετά χαζός να κατέβω. Και άμα έχει άτομα θα τρέξουμε. Ω μαλάκα.
Τι λες τώρα? Τι είναι εδώ? Κύριε δωμάτιος. Είμαι στα backrooms. Πολύ ωραίο. Ελάχιστος φωτισμός. Δεν το αγόραζα. Okay. Το ενοχλητικό είναι ότι δεν βρήκαμε κάτι, ρε πούστη. Δεν βρήκαμε κάτι ενδιαφέρον. Ενδιαφέρον είναι όλο το κτίριο, δεν λέω. Αλλά... σκάτα. Τρέχει. Γεια. Έπαιξε να αυτό ελπίζω. Γιατί δεν θα κάτσω να το εξερευνήσω. Δεν έχει χοντό. Ωραίο κομματάκι. Φουλ ωραίο. Φουλ καλό. Και αυτό. Πώς μπορούμε να πάμε εκεί? Λες να είναι αυτό. Μάγκες αυτό είναι. Ναι. Έτσι πάμε πόγια. Κλείσαμε που δεν είναι νόμιτο με το υπόλοιπο. Δηλαδή κανένας κακομέρης εδώ εκεί μέσα. Όχι. Όχι. Έτσι καμπέζα. Όχι μέσα. Για αυτό το μέρος έχει καεί. Πλησιός. Δεν έχει τίποτα μέσα. Σκάλα έχει εκεί. Τι έχουν κάνει? Υπάρχει μέσα. Πώς θα είναι μέσα. Αυτό είναι business όμως. Όχι πιστεύεις κάτι business. Τι είναι κλείσει. Για να φαίνεται μέσα. Οκ. Είναι κλειδωμένο με σύρτη. Παίζει πάρα πολύ. Σκατά ρε πούστη. Τι άλλο. Δεν πιάνω κάτι πέρα από μούχλα. Ναι, αυτό καλό είναι να το αφήσω ανοιχτό σε περίπτωση που πρέπει να εξαφανιστώ από εδώ μέσα. Το ενοχλητικό κομμάτι είναι ότι δεν μένει ανοιχτό. Γκαράζ είναι αυτό τώρα. Ξέρω γιατί βλέπετε. Δεν έχω και τελείω το χρόνο βέβαια. 18 λεπτά. Απίστευτος.
κίτρινο τηλέφωνο. Να κάνουμε ένα speedrun. Και σε ακούσαμε ότι πηγαίνει μέχρι εκεί κάτω. Ω, μαλάκα. Το μόνο σου είναι χέσιμο. Αλλά ταυτόχρονα δεν έχει και κάποιον. Οπότε, whatever. Δεν βλέπετε Χριστό. Yes. Οκ. Αλλά δεν μπορούσα να πω για παλού. Απλά δεν το είδα ποτέ. Speedrun. Καλή σκάλα. Πού λες να πηγαίνει. Η σκάλα που κατεβαίνει. Oh no. Τόσο υπόγειο δεν με ψήνει. Α! Είναι αυτό που βλέπαμε. Αγγίς εδώ είναι. Ναι, καλά. Ναι, εδώ είναι. Insane. Κοίτα εδώ. Κοίτα spot. Δεν φαίνεται ότι το έχουν βρει κι άλλοι. Αλλά, μαλάκα, τι λες. Μαλάκα, τι είναι εδώ. Καλά, για άρα δεν είναι εδώ. Ξέρω τι θα έκανα αύριο. Ναι. Μαλάκα, βρωμάει. Βρωμάει εδώ μέσα. Safe. Πολύ safe φαίνεται. Φακός again. Μαλάκα. Πόσο γάμα είναι αυτό. Όχι να κάνεις τόσο λίγο. Αλλά γενικότερα αυτά. Εκεί. Κλείνω για λίγο και ξανανοίγω όταν θα φεύγω. Να εξερευνήσω λίγο άμα βρω τίποτα ενδιαφέρον. Θα σας πω γιατί η κάμερα δεν έχει ιδιαίτερη μπαταρία. Οπότε, ναι, be back. Ναι. Μερικές φωτογραφίες. Very nice. Ναι, η κάμερα έχει και 33% μπαταρία, που για τις GoPro είναι 0. Σαν τζακούζι είναι αυτό μου έλεγα, αλλά περίεργο. Και έχω και 4,5 λεπτά. Οπότε, ό,τι προλάβαμε. Και ναι, θα κάνω και μια μικρή έξοδο. Χωρίς χέρια πουτάνα. But yes, είναι πολύ fun. Κουρέθηκα. Χάζω. Η ώρα είναι 6:11. Θα δούμε τα σκαλιά. Δεν πήγα. Και... τι έγινε. What the fuck. Πράγμα. Σαπ. Πάμε να κλείσει για να μην μπαίνει κόσμος. Λες να νοιάζω για την ασφάλεια. Ή απλά δεν θέλουμε να τα καταστρέψουν παραπάνω όσο είναι εκτεταμένα. Εδώ στο δεύτερο. Οκ. Σκαλιά λοιπόν είναι μια πιθανή έξοδος. Αλλά ρε πούστη, δεν είμαι τόσο κοντός. Στο μπούτσο δεν το είδα αυτό ρε πούστη. Είναι το κομματάκι που είδαμε. Cool. Έκλεισε ο φακός. Και ναι, ωραία πισίνα παραγγέλισα.
και πήγαμε και εκεί. Οπότε... ναι, όποιος θέλει τέντα έχει εδώ. Δεν πρέπει να σας δείξω ακριβώς που είναι. Πάρετε άλλα μερικά πλανάκια από μέσα για όποιος θέλει να χαζέψει. Θυμόμαστε το νερό εκεί για την επόμενη φορά. Και... τώρα φεύγω λίγο ξεχώ, οπότε σιγά.